Έχετε νιώσει ποτέ ότι το σύμπαν σας ψιθυρίζει μυστικά, ότι ορισμένες στιγμές μοιάζουν να είναι κάτι παραπάνω από σύμπτωση, σαν ένα αόρατο πεπρωμένο να χαράζει την πορεία σου? Από την αρχαιότητα, η ανθρωπότητα προσπάθησε να κατανοήσει τα μυστήρια του σύμπαντος, πιστεύοντας ότι τα αστέρια και οι αριθμοί φέρουν βαθιές έννοιες. Στην αστρολογία, κάθε ζώδιο έχει έναν σκοπό, μια αποστολή γραμμένη στους ουρανούς. Και μεταξύ όλων αυτών, ο Λέων είναι το ζώδιο της βασιλείας, του θάρρους και του μεγαλείου. Κυβερνούμενοι από τον ήλιο, το αστέρι βασιλιά, οι Λέοντες γεννήθηκαν για να οδηγούν, να λάμπουν και να κατακτούν. Τι θα γινόταν όμως αν σας έλεγα ότι μια αρχαία προφητεία προβλέπει ένα εξαιρετικό γεγονός για όσους γεννήθηκαν κάτω από αυτό το ζώδιο? Από τα αρχαία χρόνια, οι ουρανοί μελετήθηκαν ως ένα μεγάλο θεϊκό βιβλίο, γεμάτο απαντήσεις για όσους ήξεραν να τους ερμηνεύουν. Οι βασιλιάδες και οι αυτοκράτορες δεν έπαιρναν ποτέ σημαντικές αποφάσεις χωρίς να συμβουλευτούν αστρολόγους και ιερείς. Οι Αιγυπτιακές πυραμίδες, οι ελληνικοί ναοί και τα ρωμαϊκά μνημεία ανεγέρθηκαν σε τέλεια αρμονία με τα αστέρια, καθώς πίστευαν ότι η κοσμική ευθυγράμμιση θα μπορούσε να εγγυηθεί την ευημερία και την αιώνια δόξα. Πιστεύετε στη δύναμη του σύμπαντος? Μοιραστείτε στα σχόλια τι ώρα παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Και κάπως έτσι ανακαλύφθηκε μια μυστική προφητεία, ένα σύνολο ιερών αριθμών, ένας κρυμμένος κωδικός που πρόκειται να αλλάξει τη ζωή ενός Λέοντα. Ο Λέων δεν είναι ένα συνηθισμένο ζώδιο. Όποιος γεννιέται κάτω από αυτόν τον αστερισμό φέρει μια μοναδική ενέργεια. Ο Μέγας Αλέξανδρος κατέκτησε τον κόσμο με το σύμβολο του Λέοντα. Ο Ναπολέων Βοναπάρτης, ένας από τους πιο λαμπρούς στρατηγούς στην ιστορία, κυβέρνησε με λεωνική δύναμη. Οι μεγάλοι βασιλιάδες και ηγεμόνες είχαν πάντα κάτι κοινό, το αδάμαστο πνεύμα του Λέοντα. Τώρα φανταστείτε για μια στιγμή ότι είστε ένας από εκείνους τους μεγάλους ηγέτες του παρελθόντος. Φανταστείτε τον εαυτό σας να βαδίζει σε άγνωστα εδάφη, να κατακτά πόλεις, να έχει αναγνωριστεί από τους ανθρώπους. Η φωτιά του θάρρους καίει στις φλέβες σου και ξέρεις ότι γεννήθηκες για κάτι μεγαλύτερο. Αυτό δεν είναι απλώς μια φαντασίωση, είναι η ουσία του Λέοντα. Και μια αρχαία προφητεία αποκαλύπτει ότι αυτή είναι η ακριβή στιγμή για να αγκαλιάσετε το πεπρωμένο σας. Οι αριθμοί θεωρούνταν πάντα μαγικοί, φορείς δύναμης και μυστηρίου. Ο Πυθαγόρας, ο μεγάλος Έλληνας φιλόσοφος, ισχυρίστηκε ότι οι αριθμοί κυβερνούσαν το σύμπαν. Και ο Νοστράδαμος, ο μάντης που προέβλεψε ιστορικά γεγονότα, άφησε κρυφές ενδείξεις για το μέλλον. Ήταν από αυτές τις ενδείξεις που οι μελετητές ανακάλυψαν μια μυστική ακολουθία αριθμών, άμεσα συνδεδεμένη με τη μοίρα του Λέοντα. Αυτοί οι αριθμοί δεν προέκυψαν τυχαία. Μεταφέρουν ισχυρούς κραδασμούς που μπορούν να ξεκλειδώσουν την τύχη σας και να μεταμορφώσουν εντελώς τη ζωή σας. Εάν γεννηθήκατε στο ζώδιο του Λέοντα, δώστε προσοχή. Οι αριθμοί που θα εμφανιστούν για εσάς τις επόμενες ημέρες θα μπορούσαν να είναι το κλειδί για την ανάληψή σας. Οι αριθμοί δεν είναι απλώς μαθηματικά σύμβολα. Μεταφέρουν ενέργεια, δόνηση και μηνύματα από το σύμπαν. Οι αρχαίοι πολιτισμοί, από τους Σουμέριους έως τους Αιγύπτιους, χρησιμοποιούσαν την αριθμολογία για να ξεκλειδώσουν τα μυστήρια της ύπαρξης. Για τους Έλληνες, ο Πυθαγόρας δίδαξε ότι οι αριθμοί κυβερνούν τον κόσμο και οι ιερείς της Αιγύπτου τους χρησιμοποιούσαν για να προβλέψουν γεγονότα και να συμβουλεύσουν τους Φαραώ. Και τώρα η ίδια αρχαία επιστήμη αποκαλύπτει τους αριθμούς που διέπουν το πεπρωμένο των Λέων. Εάν γεννηθήκατε στο ζώδιο του Λέοντα, δώστε προσοχή. Αυτοί οι αριθμοί μπορούν να ξεκλειδώσουν την περιουσία σας, να ανοίξουν πόρτες σε ευκαιρίες και να σας οδηγήσουν στην επιτυχία που πάντα ήξερες ότι άξιζες. Κάθε αριθμός έχει μία μοναδική δόνηση και μαζί συνθέτουν έναν ιερό κώδικα που μπορεί να μεταμορφώσει τη ζωή σας. Ο αριθμός φέρει ασύγκριτη δύναμη. Συμβολίζει την αρχή των πάντων, το πρωτοποριακό πνεύμα και την αποφασιστικότητα αυτών που προορίζονται να διοικήσουν. Αν αυτός ο αριθμός εμφανίζεται στη ζωή σας, σημαίνει ότι γεννηθήκατε για να οδηγείτε και να μην ακολουθείτε ποτέ. Ακριβώς όπως οι αρχαίοι βασιλιάδες της Σπάρτης και οι αυτοκράτορες της Ρώμης, το πεπρωμένο σας είναι να χαράξετε το δικό σας μονοπάτι. Νιώθεις ότι έχεις μεγαλύτερο σκοπό? Πάντα ήξερες ότι γεννήθηκες για να λάμπεις, ακόμα και όταν οι άλλοι το αμφισβήτησαν. Έχετε μια μαγνητική ενέργεια που έλκει τους ανθρώπους στην παρουσία σας. Εάν απαντήσατε ναι, το σύμπαν σας στέλνει ένα σήμα. Ήρθε η ώρα να κατακτήσετε τον θρόνο σας. Στην αριθμολογία, ο αριθμός 19 είναι γνωστός ως ο αριθμός εκείνων που αφήνουν μια κληρονομιά. Εκπροσωπεί αυτούς που όχι μόνο ζουν, αλλά σημαδεύουν την ιστορία. Οι μεγαλύτεροι κατακτητές του κόσμου μετέφεραν την ενέργεια του 19. Ο Ναπολέων Βοναπάρτης μεταμόρφωσε την Ευρώπη με το όραμά του.
Ο Ιούλιος Καίσαρας κυβέρνησε τη Ρώμη με ευφυΐα και φιλοδοξία. Ο Λεωνάρντο Ντα Βίντσι άλλαξε την ανθρωπότητα με τις εφευρέσεις του. Εάν αυτός ο αριθμός είναι παρόν στο πεπρωμένο σας, σημαίνει ότι η αποστολή σας είναι μεγαλύτερη από όσο φαντάζεστε. Το σύμπαν λέει «ετοιμάσου για κάτι σπουδαίο». Ο αριθμός 21 φέρει μια δονούμενη ενέργεια επιτευγμάτων και αναγνώρισης. Αντιπροσωπεύει τη φάση κατά την οποία ο πολεμιστής, μετά από πολλές ώρες μάχες, λαμβάνει το στέμμα του. Εάν βλέπετε αυτόν τον αριθμό συχνά, σημαίνει ότι πλησιάζει η ώρα σας να δρέψετε τους καρπούς του κόπου σας. Το ερώτημα είναι, είσαι έτοιμος να λάβεις την αυθονία που έρχεται στο δρόμο σου? Είστε έτοιμοι να κρατήσετε το επιτελείο της εξουσίας και να αναγνωριστείτε από τους γύρω σας? Οι μεγάλες ευκαιρίες είναι στο δρόμο σας. Μην αγνοήσετε αυτή την κλίση. Το 55 είναι ένας ισχυρός αριθμός που υποδηλώνει ρήξη με το παρελθόν και είσοδο σε μια νέα φάση. Ακριβώς όπως ο Φοίνικας ανατέλει από τις τάχτες, αυτός ο αριθμός συμβολίζει μια ένδοξη αρχή. Εάν έχετε βιώσει πρόσφατα δυσκολίες, προδοσίες ή προκλήσεις, να ξέρετε ότι αυτό είναι μέρος της διαδικασίας μεταμόρφωσής σας. Ο αριθμός 55 λέει, αυτό που φαινόταν σαν εμπόδιο ήταν απλώς μια δοκιμασία αντοχής. Το σύμπαν ανοίγει νέους δρόμους για εσάς. Αυτό που σου έρχεται είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που μένει πίσω. Ο αριθμός 33 έχει μια βαθιά σχέση με την εσωτερική ανάπτυξη και την αρμονία μεταξύ του υλικού πλούτου και της πνευματικής γαλήνης. Οι αρχαίοι σοφοί πίστευαν ότι αυτός ο αριθμός ήταν ένας από τους πιο ισχυρούς, καθώς αυτοί που τον έφεραν είχαν μια ιδιαίτερη κλίση στον κόσμο. Εάν αυτός ο αριθμός έχει απήχηση σε εσάς, σημαίνει ότι δεν προορίζεται απλώς για πλούτη, αλλά για κάτι μεγαλύτερο. Η επιτυχία σας δεν θα είναι μόνο οικονομική, αλλά και συναισθηματική, ψυχική και πνευματική. Νιώθετε ότι η ζωή σας πρόκειται να αλλάξει με έναν ανεξήγητο τρόπο. Αντιλαμβάνεστε ότι το σύμπαν σας στέλνει απροσδόκητα σημάδια και ευκαιρίες. Αν ναι, είστε στο σωστό δρόμο. Ο αριθμός 77 είναι ένας από τους πιο σπάνιους και πιο σημαντικούς. Δείχνει ότι δεν φτάσατε σε αυτόν τον κόσμο τυχαία. Έχετε νιώσει ποτέ ότι έχετε μια ειδική αποστολή? Έχετε παρατηρήσει ποτέ ότι η παρουσία σας έχει αντίκτυπο στους ανθρώπους γύρω σας? Είχατε ποτέ στιγμές που η τύχη φαινόταν να σας ακολουθεί σαν κάτι μεγαλύτερο, να σας καθοδηγούσε? Αυτό συμβαίνει επειδή το 77 υποδηλώνει μια θεϊκή κλίση. Εάν βλέπετε αυτόν τον αριθμό συχνά, σημαίνει ότι το ταξίδι σας πρόκειται να φτάσει στο αποκορύφωμά του. Το σύμπαν συνομωτεί για να λάβεις το μεγαλύτερο δώρο της ζωής σου. Τώρα που γνωρίζετε τους ιερούς αριθμούς του Λέοντα, πρέπει να πάρετε μια απόφαση. Θα αγνοήσετε αυτό το κάλεσμα και θα συνεχίσετε να ζείτε όπως πριν, ή θα δεχτείς αυτή την προφητεία και θα αγκαλιάσεις το αληθινό σου πεπρωμένο. Φανταστείτε τον εαυτό σας να ζείτε μια ζωή όπου η επιτυχία και η αυθονία ρέουν αβίαστα. Φανταστείτε τον εαυτό σας να πετυχαίνει όλα όσα έχετε ονειρευτεί ποτέ: δύναμη, πλούτος, αναγνώριση. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Αυτό είναι το πεπρωμένο. Εάν αυτό το μήνυμα έχει απήχηση σε εσάς, μην αγνοήσετε τα σημάδια. Είστε έτοιμοι να αποδεχτείτε τη μοίρα σας. Φανταστείτε τον εαυτό σας τη στιγμή που η ζωή σας αλλάζει για πάντα. Ξυπνάς μία μέρα, ελέγχεις τα μηνύματά σου και βλέπεις εκπληκτικά νέα, μόλις έκανες μία ασύλληπτη περιουσία. Ξαφνικά όλες οι ανησυχίες εξαφανίζονται. Μπορείτε να ταξιδέψετε στον κόσμο, να βοηθήσετε την οικογένειά σας, να ζήσετε χωρίς όρια, γίνεσαι θρύλος, αναφορά επιτυχίας, και όλα ξεκίνησαν όταν πίστεψες στο κάλεσμα του σύμπαντος. Τα σημάδια είναι ήδη παντού γύρω σου. Ίσως έχετε παρατηρήσει τον τελευταίο καιρό επαναλαμβανόμενους αριθμούς. Ίσως έχετε νιώσει μια ισχυρή διαίσθηση ότι κάτι σπουδαίο είναι στο δρόμο. Ή ίσως βρήκατε αυτό το μήνυμα ακριβώς τη στιγμή που το χρειάστηκες. Τίποτα δεν γίνεται τυχαία. Τώρα που ξέρετε το μυστικό, πρέπει να πάρετε μια απόφαση. Εάν πιστεύετε ότι αυτό το μήνυμα είχε απήχηση σε εσάς, μοιραστείτε το με άλλους λέοντες που πρέπει να μάθουν αυτή την αποκάλυψη. Το πεπρωμένο σας περιμένει.